Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο Μεγάλος Πόλεμος που θα τελείωνε όλους τους πολέμους, όπως χαρακτηρίστηκε. Πώς κατέληξε όμως η Ευρώπη στη διεξαγωγή του πιο αιματηρού πολέμου στην ιστορία της ανθρωπότητας μέχρι τότε, πώς εξελίχθηκε και τι αλλαγές επέφερε στη μεταπολεμική κοινωνία. Γενικά η Ευρώπη του 1914 ήταν σαν μια βόμβα έτοιμη να εκραγεί. Οι Γερμανοί στη Δύση τσακωνόντουσαν με την Αγγλία για την ναυτική κυριαρχία, ενώ στην Ανατολή τσακωνόντουσαν με τη Ρωσία για το ποιος θα ασκήσει μεγαλύτερη επιρροή. Παράλληλα υπήρχε και η Γαλλία, η οποία δεν είχε ακόμη συνέλθει από την ήττα του 1870 και ζητούσε εκδίκηση. Συνειδητοποιώντας λοιπόν η Γερμανία πως περιβάλλεται από εχθρούς, συνάπτει συμμαχία με τη μόνη φιλική γειτονική δύναμη, την Αυστρο-Ουγγαρία, η οποία βέβαια έχει τα δικά της προβλήματα. What? It's just an ordinary crabby. Oh my goodness! Έτσι δημιουργούν τη διπλή συμμαχία, στην οποία μπαίνει και η Ιταλία, ιδρύοντας την τριπλή συμμαχία. Η Αγγλία και η Γαλλία, βλέποντας τη συμμαχία αυτή, κάπως τρόμαξαν. Έτσι ήρθαν σε συνεννόηση με τη Ρωσία και αργότερα ίδρυσαν την εγκάρδια συνεννόηση ή πολύ πιο απλά Αντάντ. Βέβαια, μπορεί οι τρεις χώρες να μισούσαν η μία την άλλη γενικά, αλλά συνειδητοποίησαν ότι μισούσαν τη Γερμανία ακόμη περισσότερο, κάτι που τους ένωσε για ένα κοινό σκοπό. Συνεπώς, επικράτησε ένα ψυχρό και εύθραυστο κλίμα στην Ευρώπη. Την κατάσταση ήρθε να χειροτερέψει η ανάπτυξη της πολεμικής βιομηχανίας και συνεπώς η κλιμάκωση του στρατιωτικού εξοπλισμού. Με το σκηνικό λοιπόν να έχει στηθεί, οι δυνάμεις έψαχναν την αφορμή που θα τους οδηγούσε στη μεγάλη αυτή σύγκρουση. Και πού αλλού θα έβρισκαν αυτή την αφορμή από τα πάντα ετοιμοπόλεμα Βαλκάνια. Ο 19ος αιώνας γνώρισε την ανεξαρτησία πολλών βαλκανικών εθνών από τον Οθωμανικό ζυγό. Με την όξυνση του εθνικισμού, τα κράτη αυτά επιθυμούσαν περαιτέρω επέκταση ώστε να συμπεριλάβουν και μέρη του πληθυσμού τους που βρισκόταν ακόμη υπό ξενική κατοχή. Η Αυστρο-Ουγγαρία είναι ένα τρανό παράδειγμα. Φιλοξενώντας πάνω από 12 διαφορετικές εθνικότητες, ήταν μια ιδιαίτερα εύθραυστη αυτοκρατορία, κάτι που έσπευσαν να εκμεταλλευτούν οι γείτονές της. Η ευκαιρία δόθηκε όταν στις 28 Ιουνίου του 1914 ο διάδοχος του Αυστριακού θρόνου Φραγκίσκος Φερδινάνδος επισκέφθηκε το Σαράγεβο της Βοσνίας και δολοφονήθηκε από το Σέρβο εθνικιστή Γκαβρίλο Πρίντσιπ. Η δολοφονία του διαδόχου και της γυναίκας του τάραξε την αυτοκρατορία. Ο Αυστριακός Αυτοκράτορας με τις ευλογίες του Κάιζερ στέλνει στη σερβική κυβέρνηση 10 υπέρογκα αιτήματα θεωρώντας την υπεύθυνη για τη δολοφονία. Η Σερβία δέχτηκε μονάχα τα 9 από τα 10 αιτήματα και έτσι στις 28 Ιουλίου του 1914 η Αυστρο-Ουγγαρία κηρύττει πόλεμο. Ο Τσάρος εγγυείται την προστασία της Σερβίας. Έτσι η Ρωσία αμέσως κηρύττει πόλεμο στην Αυστρο-Ουγγαρία, κάτι που προκάλεσε τη Γερμανία να κηρύξει πόλεμο στη Ρωσία και έτσι τώρα η Γαλλία κηρύττει πόλεμο στη Γερμανία ενώ μπαίνει και το Μαυροβούνιο. Η Αγγλία και η Ιταλία διστάζουν να εισέλθουν ακόμα. Η αποχή της Αγγλίας συνέφερε ιδιαίτερα τη Γερμανία. Οι Γερμανοί θεωρούν πως ο κύριος εχθρός είναι οι Ρώσοι, οι οποίοι θα χρειαστούν κάμποσες εβδομάδες για να ετοιμαστούν για πόλεμο. Έτσι, στη διάρκεια αυτή, εισβάλλουν σφαίρα στη Γαλλία, την ξεκάνουν και επικεντρώνουν τις δυνάμεις στη Ρωσία, νικώντας τον πόλεμο. Φυσικά δεν ήταν όλα ρόδινα. Η Γαλλία ήταν ήδη προετοιμασμένη για ένα τέτοιο σενάριο. Είχε χτίσει τα σύνορά της ισχυρά φρούρια, καθιστώντας την άμυνά της σχεδόν αδιαπέραστη. Γι' αυτό λοιπόν ο πρώην Γερμανός αρχιστράτηγος Alfred von Schlieffen σκέφτηκε το περίφημο σχέδιο Schlieffen. Σύμφωνα με αυτό, για να διαπεράσουν τη σχεδόν αδιαπέραστη άμυνα των Γάλλων, θα πέρναγαν από δίπλα, μέσω Βελγίου. Αλλά υπήρχε και δεύτερο θέμα. Το Βέλγιο είχε την εγγύηση της Αγγλίας, η οποία προειδοποιεί πως αν οι Γερμανοί παραβιάσουν τη βελγική ουδετερότητα, θα κηρύξουν πόλεμο. Και πόλεμο με την Αγγλία σήμαινε πόλεμο με ολόκληρη την αυτοκρατορία. Ο Κάιζερ όμως δεν ψάρωσε και εισέβαλε ούτως ή άλλως. Η εισβολή στο Βέλγιο δεν πήγε ακριβώς όπως περίμεναν οι Γερμανοί. Ο βελγικός στρατός αντιστάθηκε στεναρά, καθυστερώντας κατά πολύ τα σχέδια των Γερμανών. Επιπλέον, η Βρετανία, εξοργισμένη, κήρυξε αμέσως πόλεμο και άρχισε να στέλνει στρατό στη Γαλλία. Παρά την αντίσταση των Βέλγων, οι Γερμανοί προχώρησαν με την επίθεσή τους και διέπραξαν ανίποτες θηριωδίες καθ' όλη την προέλασή τους. Εν τω μεταξύ όμως, προς μεγάλη έκπληξη των Γερμανών, οι Ρώσοι ετοιμάστηκαν πολύ πιο γρήγορα για πόλεμο και εισέβαλαν στην Ανατολική Πρωσία. Ακόμα ο ρωσικός στρατός ξεκίνησε την προέλασή του στα Καρπάθια όρη στην Αυστρο-Ουγγαρία. Ο Αυστριακός αρχιστράτηγος επιχείρησε να του σταματήσει, αλλά οι καλές τακτικές δεν έρχονταν πακέτο με το καλό όνομα. Οδήγησε το στρατό του μέσα στην Πολωνία, με την ελπίδα πως θα περικύκλωνε τους αριθμητικά ισχυρότερους Ρώσους, που ήδη εντωμεταξύ απειλούσαν την Ουγγαρία. Περιέργως απέτυχε και οι Ρώσοι κατέλαβαν όλη την περιοχή. Είχαν όμως και οι ίδιοι σοβαρά προβλήματα. Η προέλαση στην Ανατολική Πρωσία ανακόπηκε απότομα όταν ο ενισχυμένος πλέον γερμανικός στρατός επέβαλε βαρύτατες απώλειες στο ρωσικό στη μάχη του Τάνενμπεργκ. Η τεράστια αυτή νίκη έδιωξε εντελώς τους Ρώσους από τη Γερμανία, η οποία προχώρησε στην αντεπίθεση. Παράλληλα, ενίσχυσε τη φήμη δύο στρατιωτικών, τον Πολ Φον Χίντενμπεργκ και τον Έριχ Λούντεντορφ. Πίσω στο δυτικό μέτωπο, οι Γερμανοί εισέβαλαν στη Γαλλία, οδηγώντας το γαλλικό στρατό σε διαρκή υποχώρηση. Το Παρίσι ήταν κοντά και αν έπεφτε, ίσως να κατέρεε όλο το μέτωπο.
Ο Γάλλος αρχιστράτηγος το γνώριζε αυτό και συγκέντρωσε νέες δυνάμεις να ενισχύσουν τις παλιές. Τα υποχωρούμενα γαλλικά στρατεύματα μαζί με τη Βρετανική εκστρατευτική αποστολή σταμάτησαν σχεδόν έξω από το Παρίσι στον ποταμό Μάρνη. Έτσι ξεκίνησε η πρώτη μάχη του Μάρνη, η οποία θα καθόριζε ολόκληρη την έκβαση του πολέμου. Οι Γερμανοί μετακίνησαν ένα μέρος του στρατού τους στα βόρεια, ανοίγοντας έτσι ένα κενό, στο οποίο κινήθηκαν αμέσως οι Βρετανοί. Η μετέπειτα μάχη μονάχα μεγάλωσε το κενό αυτό. Με τον φόβο της περικύκλωσης, οι Γερμανοί αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν και το Παρίσι σώθηκε. Just park the car Οι Γερμανοί υποχώρησαν πίσω από το ποταμό Άιν. Εκεί σταμάτησαν και άρχισαν να σκάβουν χαρακόμματα. Τα χαρακόμματα ήταν υπόγεια αμυντικά συστήματα, σχεδιασμένα για να εμποδίσουν την περαιτέρω προέλαση του εχθρού. Οι Αγγλογάλοι στη συνέχεια άρχισαν και οι ίδιοι να σκάβουν. Οι δύο πλευρές έσκαψαν μέχρι και τη θάλασσα, εγκαθιδρύοντας ένα σύστημα χαρακομμάτων από τη βόρεια θάλασσα μέχρι και τα Βόσγια όρη. Έτσι ξεκίνησε ο πόλεμος των χαρακομμάτων, ο οποίος θα γινόταν το κύριο χαρακτηριστικό του πολέμου. Μεταξύ των γραμμών καθιερώθηκε το λεγόμενο No Man's Land, μια ουδέτερη ζώνη καλυμμένη από σειρματόπλεγμα για να δυσκολέψει την προέλαση του εχθρού. Οι δύο πλευρές συχνά θα περιπλέκονταν σε αιματηρές μάχες για τον έλεγχο ενός χαρακόμματος και συνέχεια την άμυνά του. Αυτό το μπρος-πίσω θα στοίχιζε τη ζωή εκατοντάδων χιλιάδων στρατιωτών κατά τη διάρκεια του πολέμου, ενώ όσοι έμεναν ζωντανοί θα έπρεπε να συνεχίσουν να ζουν υπό τραγικές συνθήκες. Παράλληλα έμπαιναν νέες χώρες στον πόλεμο. Στην Ασία η Ιαπωνία επιθυμούσε να επεκτείνει την επιρροή της. Με την προηγούμενη κατάληψη της Ταϊβάν και της Κορέας, η Ιαπωνία πήρε φόρα. Έχοντας συμμαχία με τη Μεγάλη Βρετανία, κηρύττει πόλεμο στη Γερμανία και καταλαμβάνει τη γερμανική αποικία της Τσινγκντάο. Παράλληλα στην Οκεανία, αυστραλέζικα στρατεύματα κατέλαβαν τη γερμανική Νέα Γουινέα, αφήνοντας κάτι μικρά νησάκια στην άκρη, τα οποία η Ιαπωνία άρπαξε με προθυμία. Οι κεντρικές δυνάμεις βρήκαν και εκείνες μια νέα σύμμαχο, την Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία τα τελευταία χρόνια ήταν με το ένα πόδι στον τάφο. Πριν την έναρξη του πολέμου, την ηγεσία ουσιαστικά ανέλαβαν οι τρεις πασάδες, από τους οποίους για τώρα ο μεσαίος είναι ο σημαντικός. Ο Ισμαήλ Ενβέρ Πασάς γρήγορα οδήγησε τη χώρα του στον πόλεμο, ανοίγοντας ένα νέο μέτωπο στον Κάφκασο. Εν τω μεταξύ, στο αρχικό μέτωπο, στη μικρή και αδύναμη Σερβία, η πρώτη αυστριακή εισβολή κατέληξε σε τεράστια αποτυχία. Λίγο αργότερα ξαναπροσπάθησαν και ενώ στην αρχή τα πήγαν καλά, στο τέλος τον ήπιαν. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. Look at his lips. Oh my goodness. Το 1915 βρήκε τις δύο πλευρές σε νέα μέτωπα. Οι Βρετανοί έβαλαν στο τραπέζι πιθανή παροχή βοήθειας στη Ρωσία εναντίον των Οθωμανών. Έτσι ξεκίνησαν να σχεδιάζουν την κατάληψη των στρατηγικής σημασίας Δαρδανελίων, ιδέα την οποία υποστήριξε ο τότε Υπουργός Ναυτικών Winston Churchill. Η επιχείρηση ξεκίνησε στις 19 Φεβρουαρίου με τον ναυτικό βομβαρδισμό των στενών. Στο ανατολικό μέτωπο, οι Ρώσοι πολιορκούσαν 100.000 Αυστριακούς στρατιώτες για μήνες. Η Αυστρο-Ουγγαρία προσπάθησε να αντεπιτεθεί, αλλά χωρίς αποτέλεσμα και το φρούριο έπεσε. Η ακόλουθη γερμανική επίθεση όμως έσπασε τις γραμμές άμυνας των Ρώσων, οι οποίοι υποχώρησαν εκατοντάδες χιλιόμετρα. Οι Οθωμανοί είχαν και εκείνοι τα σχέδιά τους. Υπό γερμανική αρχηγία επιχείρησαν να καταλάβουν τη διόρυγα του Σουέζ από τους Βρετανούς. Οι απικιακές δυνάμεις όμως αντιστάθηκαν και το μέτωπο παρέμεινε σταθερό. Λίγο πιο πριν, ο Ενβέρ Πασάς υπέστησε βαρύτατη ήττα από τους Ρώσους στα βουνά του Καυκάσου, κυρίως χάρη στις δυσμενείς συνθήκες και τον ελλειπή εξοπλισμό. Η ενίσχυση των ρωσικών δυνάμεων από Αρμένιους επαναστάτες έδωσε αφορμή στους Πασάδες να αποδώσουν την ευθύνη της ήττας στους τοπικούς αρμένικους πληθυσμούς για να προχωρήσουν σε διωγμούς, επιδρομές και εν τέλει γενοκτονία. Στο μεταξύ, ο βομβαρδισμός στα Δαρδανέλια απέτυχε να υποτάξει τους Οθωμανούς, αναγκάζοντας τους συμμάχους να επιχειρήσουν στρατιωτική αποβίβαση. Στις 25 Απριλίου, αγγλογαλλικές δυνάμεις μαζί με τα στρατεύματα Άνζακ αποβιβάστηκαν στη Χερσόνησο της Καλύπολης. Όμως οι Οθωμανοί υπό τον σχετικά άγνωστο τότε Μουσταφά Κεμάλ αμήνθηκαν στεναρά, προκαλώντας τεράστιες απώλειες. Στο τέλος οι σύμμαχοι υποχώρησαν, η Κωνσταντινούπολη σώθηκε, ενώ ο Τσόρτσιλ παραιτήθηκε και κανείς δεν ξανάκουσε ποτέ τίποτα για αυτό τον αποτυχημένο.
Οι Βρετανοί επίσης αποβιβάστηκαν στη Μεσοποταμία οδεύοντας για τη Βαγδάτη. Στο δυτικό μέτωπο, οι Γερμανοί εφάρμοσαν επιτυχημένα τη μαζική χρήση δηλητηριωδών αερίων στη δεύτερη μάχη της Ypres. Τα αποτελέσματα ευνηδίασαν τους συμμάχους, οι οποίοι συνέχεια εκμεταλλεύτηκαν και οι ίδιοι το φωνικό αυτό όπλο. Ακόμα αξιοποιήθηκε η χρήση ζέπελιν, φλογοβόλων και υποβρυχίων. Οι πολεμικές τακτικές πλέον πήραν άλλη διάσταση, τις παραβιάσεις διεθνών συνθηκών και από τις δύο πλευρές, των αριθμών νεκρών, άοπλων και μη, να φτάνει στα πρωτοφανή επίπεδα. Καθώς η κατάσταση χειροτέρευε, περισσότερες χώρες επιθυμούσαν να διαλέξουν πλευρό. Η Ιταλία, παλιό μέλος της Τριπλής Συμμαχίας, αποφάσισε επιτέλους, σαν καλή και έμπιστη σύμμαχος που είναι, να μπει στον πόλεμο, στο πλευρό της Σαντάτ. Η Ιταλία ήταν γνωστό ότι δεν πολύ πήγαινε την Αυστρο-Ουγγαρία, οπότε το να είναι στην ίδια συμμαχία με εκείνη της προκαλούσε νευρικό κλονισμό. Έτσι η Αντάτ προσέγγισε την Ιταλία, υποσχόμενη της κυρίως κομμάτια της Αυστρίας και κάτι λίγο από Οθωμανική Αυτοκρατορία, σε αντάλλαγμα με τη συμμετοχή της στον πόλεμο, κάτι που η Ιταλία, αν και δέχτηκε, τον πήρε πολύ κατάκαρδα. Στις 24 Μαΐου η Ιταλία μπήκε στον πόλεμο στο πλευρό της Αντάτ, ανοίγοντας ένα νέο μέτωπο. Οι αφρικανικές αποικίες γνώρισαν και εκείνες πολεμικές επιχειρήσεις, με τη συμμαχική κατάληψη των γερμανικών αποικιών καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου. Πίσω στα αυστριακά θέματα, η Σερβία υπήρχε ακόμα και αυτό δεν άρεσε. Με την είσοδο της Ιταλίας στη Δύση και τη ρωσική απειλή στην Ανατολή, η Αυστρο-Ουγγαρία ήταν κάπως τριμωγμένη. Έτσι, οι κεντρικές δυνάμεις επιχείρησαν να επιστρατεύσουν ένα νέο σύμμαχο, παλιό εχθρό της Σερβίας. Η Βουλγαρία είχε ήδη εμπλακεί σε δύο πολέμους τα τελευταία χρόνια και ο δεύτερος την τζάκισε ιδιαίτερα. Επιθυμώντας την ανάκτηση εδαφών, δέχτηκε την πρόσκληση και στις 14 Οκτωβρίου η Βουλγαρία κήρυξε πόλεμο στο πλευρό των κεντρικών δυνάμεων. Συνδυασμένες αυστρογερμανικές και βουλγαρικές δυνάμεις εισέβαλαν στη Σερβία καταλύοντας εντελώς γραμμές άμυνας, αφήνοντας ελεύθερο πεδίο την υπόλοιπη χώρα. Ο σερβικός στρατός καθώς και πρόσφυγες διέφυγαν στα βουνά της ουδέτερης Αλβανίας. Μετά και την κατάληψη του Μαυροβουνίου, οι κεντρικές δυνάμεις εισέβαλαν και στην Αλβανία καταλαμβάνοντας μεγάλο μέρος της. Οι Σέρβοι τελικά διέφυγαν και μεταφέρθηκαν για τώρα στην Κέρκυρα. Η Ελλάδα μέχρι τότε είχε διατηρήσει ουδετερότητα, χωρίς όμως να έχει αποφύγει τις ταραχές. Ο τότε πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος ήθελε να ενταχθεί η Ελλάδα στο πλευρό της Αντάτ, πιστεύοντας ότι είχε να κερδίσει περισσότερα από αυτή την επιλογή. Από την άλλη, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, σύζυγος της αδερφής του Κάιζερ, είχε φιλική διάθεση προς τους Γερμανούς και υποστήριζε την τήρηση της ουδετερότητας. Έτσι, οι δύο ισχυροί άντρες σύντομα ήρθαν σε ρήξη. Κατά την εκστρατεία στην Καλύπολη, ο Κωνσταντίνος αρνήθηκε το αίτημα του Βενιζέλου για συμμετοχή στην επιχείρηση. Ο Βενιζέλος τότε παραιτήθηκε και στις εκλογές του Μαΐου επανεκλέχθηκε, θεωρώντας πλέον ότι έχει τη λαϊκή υποστήριξη. Με την εισβολή στη Σερβία, θέλοντας να τηρήσει την παλιά του συμμαχία, ο Βενιζέλος κήρυξε επιστράτευση. Η διαφωνία του Κωνσταντίνου όμως επέτρεψε στην επιστράτευση μονάχα 18.000 εφέδρων για το ενδεχόμενο εισβολής. Από την άλλη πλευρά, συμμαχικά στρατεύματα αποβιβάστηκαν στη Θεσσαλονίκη με έγκριση του Βενιζέλου. Με τις εντάσεις να μεγαλώνουν, η κυβέρνηση παραιτήθηκε και πάλι και στις εκλογές του Δεκεμβρίου ο Βενιζέλος απήχε. Συνεπώς στην εξουσία ανέλαβε το Φιλοβασιλικό κόμμα. Έτσι ξεκίνησε και σταδιακά εξελίχθηκε ο εθνικός διχασμός, τα απομεινάρια του οποίου θα ταλάνιζαν την Ελλάδα για πολλές ακόμη δεκαετίες. Το 1916 μπήκε όμορφα και ωραία για τους στρατιώτες, μέχρι ότου να ξεκινήσουν οι τρεις πιο αιματηρές επιχειρήσεις ολόκληρου του πολέμου. Καθώς το δυτικό μέτωπο παρέμενε σταθερό, οι Γερμανοί έψαχναν τρόπους με τους οποίους θα έσπαγαν τις γραμμές. Ο νέος αρχιστράτηγος Έριχ φον Φάλκενχάιν πίστευε πως για να νικήσουν τους Γάλλους χρειαζόταν να τους χτυπήσουν όσο πιο βαριά γίνεται. Αποφάσισε να επιτεθεί στο Βερντέν, οχυρό σύμβολο το οποίο οι Γάλλοι σίγουρα θα υπερασπίζονταν μέχρι θανάτου. Συγκέντρωσε ισχυρές δυνάμεις στην περιοχή και στις 21 Φεβρουαρίου ξεκινάει επισήμως η μάχη του Βερντέν. Οι Γερμανοί καταβομβάρδισαν την περιοχή και πίεζαν συνεχώς τις γαλλικές θέσεις ώστε να τους εξουθενώσουν ολοκληρωτικά. Στην πλευρά των Γάλλων διοικητής ανατέθηκε ο Φιλίπ Πετέν. Ο Πετέν ενίσχυσε τις γαλλικές θέσεις και παρά τις τεράστιες απώλειες διατήρησε επιτυχώς τη γραμμή άμυνας. Ο εντατικός βομβαρδισμός όμως συνεχίστηκε. Υπό διαρκή πίεση, οι Γάλλοι ζήτησαν από τους συμμάχους τους να οργανώσουν και οι ίδιοι αντεπιθέσεις για να ελαφρύνουν την κατάσταση στο Βερντέν. Ο διοικητής των Βρετανικών εκστρατευτικών δυνάμεων, Douglas Haig, τότε ξεκίνησε να σχεδιάζει μια αντεπίθεση στα βόρεια. Η μάχη θα ήταν τόσο μεγάλη και αποφασιστική, ώστε ολόκληρο το μέτωπο θα κατέρεε. Κοντά στον ποταμό Σόμ ξεκίνησε βομβαρδισμό των γερμανικών χαρακομμάτων και έπειτα στην 1η Ιουλίου άρχισε επισήμως η μάχη του Σόμ. Αγγλογαλλικές δυνάμεις συγκρούστηκαν με τις γερμανικές, των οποίων πολλές θέσεις είχαν μείνει σχεδόν ατάραχες. Έτσι οι στρατιώτες όρμηξαν μπροστά στα πυροβολικά και απαχωνίστηκαν ολοσχερώς. Η πρώτη μέρα μονάχα άφησε 60.000 απώλειες για τους συμμάχους. Ενώ η σφαγή στο δυτικό μέτωπο κορυφωνόταν, οι Ρώσοι είχαν ήδη ξεκινήσει την αντεπίθεσή τους. Τον Ιούνιο, ο Ρώσος στρατηγός Μπρουσίλοφ οργάνωσε μεγάλη επίθεση εναντίον των αυστριακών θέσεων με στόχο την πλήρη αναχέτησή τους.
Η επίθεση ήταν μεγάλη ρωσική επιτυχία, αλλά και οι ίδιοι υπέστησαν τεράστιες απώλειες. Στο τέλος, η έλλειψη ανεφοδιασμού τους ανάγκασε να ανακαλέσουν την επίθεση. Η Ρωσία ζήτησε τη βοήθεια της Ρουμανίας εναντίον της Αυστρο-Ουγγαρίας, όμως η αντίδρασή της ήταν πολύ αργή. Στις 27 Αυγούστου, με την επίθεση να είναι στα τελικά της στάδια, η Ρουμανία κήρυξε πόλεμο, έμεινε μόνη της και έπαθε Σερβία. Επίσης, η Αντάντ επέκτηνε την επιρροή της με την ένταξη της Πορτογαλίας. Στη Μέση Ανατολή, οι Βρετανοί κάνουν σημαντικές κινήσεις. Ήδη από το 1915 προέλασαν στη Μεσοποταμία με στόχο τη Βαγδάτη. Όμως οι Ινδικές δυνάμεις πολιορκήθηκαν στην πόλη της Κατ και παραδόθηκαν τον Απρίλιο. Επιπλέον, οι τοπικοί Άραβες, υποκινούμενοι από τη Βρετανική κυβέρνηση, εξεγέρθηκαν εναντίον των Οθωμανών με στόχο την παροχή βοήθειας στους Βρετανούς ως αντάλλαγμα για την ίδρυση αραβικού κράτους. Ο διχασμός στην Ελλάδα εντάθηκε το 1916. Οι παρατάξεις είχαν πλέον διαμορφωθεί και η χώρα είχε σχεδόν χωριστεί στα δύο. Αυτό οριστικά συνέβη μετά από την παράδοση της Ανατολικής Μακεδονίας στους Βούλγαρους το Μάιο και την παράδοση του Δέλτα Σώματος στρατού στους Γερμανούς. Ο Βενιζέλος μεταφέρθηκε στη Θεσσαλονίκη, όπου με την υποστήριξη της Αντάντ ίδρυσε το κίνημα της Εθνικής Αμήνης με τον ναύαρχο Παύλο Κουντουριώτη και τον στρατηγό Παναγιώτη Δαγκλή. Σχημάτισε προσωρινή κυβέρνηση και έτσι η Ελλάδα χωρίστηκε σε δύο κράτη. Η προσωρινή κυβέρνηση κήρυξε πόλεμο στις κεντρικές δυνάμεις και συνέδρα με τους συμμάχους στις επιχειρήσεις στο αναδυόμενο μακεδονικό μέτωπο. Τότε οι εμφύλιες συγκρούσεις οξύνθηκαν. Γαλλικά στρατεύματα αγκυροβόλησαν στον Πειραιά και κατευθύνθηκαν προς τα Ανάκτορα με στόχο τον έλεγχο της Νότιας Ελλάδας. Όμως οι φιλοβασιλικοί τους απόθυσαν κατά τη διάρκεια των λεγόμενων Νοεμβριανών. Ακολούθησαν διώξεις Βενιζελικών, ενώ πειναμάζησε το κράτος των Αθηνών χάρη στον ναυτικό αποκλεισμό. Οι συμμαχικές επιχειρήσεις του καλοκαιριού, αν και κάπως επιτυχημένες, απέτυχαν να αλλάξουν την πορεία του πολέμου. Παρ' όλα αυτά, πέτυχαν να αποσπάσουν σημαντικές γερμανικές δυνάμεις από το Βερντέν. Στο τέλος, οι Γάλλοι απόθυσαν τους Γερμανούς και ο Φάλκενχάιν έφαγε πόδι. Μπαίνοντας το 1917, οι χώρες ήταν εξουθενωμένες. Η Αυστρο-Ουγγαρία ήταν στα πρόθυρα κατάρρευσης, στη Γαλλία υπήρχε ανταρσία, ενώ πολλές χώρες είχαν έλλειψη τροφίμων. Οι αγγλογαλλικές αντεπιθέσεις στο δυτικό μέτωπο απέτυχαν να αλλάξουν την κατάσταση. Ακόμα οι Βρετανοί απέτυχαν να προχωρήσουν στο Σουέζ. Στη Μεσοποταμία όμως, μετά από καινούργια επίθεση, κατάφεραν να καταλάβουν τη Βαγδάτη. Η Ιταλία είχε και εκείνη τα προβλήματά της. Το μέτωπο στις Άλπεις παρέμενε σταθερό για χρόνια. Ο Ιταλός αρχιστράτηγος Λουίτζι Καντόρνα αρχικά επιχείρησε να καταλάβει τη Σλοβενία απειλώντας τη Βιέννη. Έτσι ξεκίνησε η πρώτη μάχη του Ισόντζο, στην οποία οι Αυστριακοί υπερασπίστηκαν την ορεινή περιοχή γύρω από το ποτάμι. Η μάχη όμως είχε μόλις ξεκινήσει. Δυόμιση χρόνια και 11 μάχες αργότερα, οι Ιταλοί ήταν στα πρόθυρα της επιτυχίας. Έπειτα όμως οι Αυστριακοί με γερμανική βοήθεια αντεπιτέθηκαν και το μέτωπο σχεδόν κατέρευσε. Η Ρωσία γενικά πήγαινε κατά διάολο. Ο Τσάρος Νικόλαος ο Πρώτος αντιμετώπιζε αφενός τις διαρκείς ήττες στο μέτωπο και αφετέρου την οργή του πεινασμένου λαού. Αυτή η οργή εξελίχθηκε σε επανάσταση το Φεβρουάριο. Ο Τσάρος ανετράπη και την εξουσία κατέλαβαν οι φιλελεύθεροι, οι οποίοι ήθελαν να συνεχίσουν τον πόλεμο. Η κατάσταση όμως χειροτέρεψε και έτσι η Ρωσία οδηγήθηκε σε δεύτερη επανάσταση, την Οκτωβριανή. Την εξουσία τότε κατέλαβαν οι κομμουνιστές με ηγέτη τον Βλαδίμιρο Λένιν. Τότε ξεκίνησαν οι διαδικασίες για αποχώρηση της Ρωσίας από τον πόλεμο. Η συνθήκη του Μπρέσλιτοφσκ παραχωρούσε στους Γερμανούς τεράστιες εκτάσεις γης. Και κάπως έτσι ένα βασικό μέλος της Αντάντ βρισκόταν πλέον εκτός πολέμου. Στην Ελλάδα, ο βασιλιάς υπό την πίεση των Αγγλογάλων αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τον θρόνο, αφήνοντας στη θέση το δευτερότοκο γιο του, Αλέξανδρο. Ο Βενιζέλος επανήλθε στην κυβέρνηση, ενώ τώρα οι διώξεις στόχευαν βασιλικούς. Τον Ιούνιο του 1917, το ενωμένο πλέον ελληνικό κράτος κήρυξε το πόλεμο στις κεντρικές δυνάμεις. Ο ελληνικός στρατός συνέδραμε τα συμμαχικά στρατεύματα στις επιχειρήσεις στο μακεδονικό μέτωπο, με τη μεγαλύτερη επιτυχία του να προκύπτει από τη μάχη του Σκρά το Μάιο του 1918. Η έξοδος της Ρωσίας από τον πόλεμο κατενθουσίασε τους Γερμανούς. Τώρα η Γερμανία μπορούσε να μεταφέρει ολόκληρες στρατιές στο βασικό της πλέον μέτωπο. Υπήρχε όμως ένα ακόμα μεγάλο θέμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ήταν στα πρόθυρα ένταξη του πολέμου στο πλευρό της Αντάντ. Ο Αμερικανός πρόεδρος Βίλσον επανειλημμένα προειδοποίησε τον Κάιζερ για τις επιθέσεις των υποβρυχίων σε ουδέτερα πλοία, με το πιο γνωστό, τη βύθιση του Λουζιτάνια το 1915.
Παρά τις προκλήσεις, η χώρα είχε διατηρήσει την ουδετερότητά της. Έπειτα όμως, οι Γερμανοί έστελαν ένα τηλεγράφημα στο Μεξικό, προωθώντας το να κηρύξει πόλεμο στις ΗΠΑ. Οι Βρετανοί όμως το ανακάλυψαν και συνέχεια το εξέδωσαν. Οι ΗΠΑ τώρα έξαλλες κήρυξαν τον πόλεμο και άρχισαν να προετοιμάζουν στρατεύματα για το δυτικό μέτωπο. Ακολούθησαν και άλλες χώρες, σημαντικότερες από τις οποίες η Βραζιλία, η Κίνα και το Σιάμ. Οι Γερμανοί πανικοβλήθηκαν. Ο πλέον Γερμανός αρχιστράτηγος Έριχ Λούντεντορφ ήξερε πως αν οι Αμερικανοί έφταναν στη Γαλλία, οι στρατιές του δεν θα άντεχαν. Έπρεπε λοιπόν να δράσει γρήγορα. Προετοίμασε μια τελική γερμανική επίθεση, στην οποία θα τα έδινε όλα. Πρώτα χτύπησε τους Βρετανούς στο Σόμ, έπειτα τους Βέλγους και τους Πορτογάλους στη Φλάνδρα. Ακολούθησε επίθεση στους Γάλλους στο Νάιν και τέλος στους Αμερικανούς. Η επίθεση αυτή κατατρόμαξε τους συμμάχους. 4 χρόνια μετά, οι Γερμανοί βρίσκονταν και πάλι στα πρόθυρα του Παρισίου. Η ραγδαία αυτή προέλαση όμως δεν έγινε χωρίς κόστος. Οι γερμανικές απώλειες ήταν σχεδόν αναντικατάστατες, ενώ ξεχυλώθηκαν κατά πολύ γραμμές τροφοδοσίας. Σε επίθεση εναντίον των Γαλλοαμερικανών στο Μάρνι, οι Γερμανοί αποθήθηκαν. Αντίθετα, η Ατάντο όλο ένα και δυνάμωνε με την άφιξη φρέσκων Αμερικανών δυνάμεων. Τότε ο ανώτατος διοικητής των συμμαχικών στρατών διέταξε συλλογική αντεπίθεση σε όλο το μέτωπο. Η τελική επίθεση των 100 ημερών οδήγησε τους Γερμανούς σε πλήρη υποχώρηση και το μέτωπο άρχισε να καταρρέει. Παράλληλα, οι κεντρικές δυνάμεις έχαναν σε όλα τα μέτωπα. Στο μακεδονικό μέτωπο, οι στρατιές ξεκίνησαν νέα συνολική επίθεση. Οι ισχυρές βουλγαρικές άμυνες κατέρευσαν και η εξουθενωμένη πλέον Βουλγαρία ζήτησε ανακοχή. Στη Μέση Ανατολή, καθώς οι απικιακές δυνάμεις και οι Άραβες πίεζαν και από τις δύο πλευρές, η Οθωμανική Αυτοκρατορία ζήτησε ανακοχή. Στο Ιταλικό μέτωπο, με νέα επίθεση, οι Ιταλικές δυνάμεις έσπρωξαν τους αποδυναμωμένους Αυστριακούς και οι άμυνες κατέρευσαν. Υπό το φόβο της περικύκλωσης και στα πρόθυρα διάλυσης, η Αυστρο-Ουγγαρία ζήτησε ανακοχή. Και τέλος, την 11η ώρα της 11ης μέρας του 11ου μήνα, η Γερμανία έκανε ανακοχή, βάζοντας οριστικά τέλος στον πόλεμο. Ξεχωριστή συνθήκη ειρήνης επιβλήθηκε για κάθε μία από τις δυνάμεις. Η συνθήκη των Βερσαλιών παραχωρούσε εδάφη στις γειτονικές χώρες, περιόριζε το στρατό της Γερμανίας, ενώ της αποδίδονταν τεράστια χρέη καθώς και ολική πολεμική ευθύνη. Οι συνθήκες για την Αυστρο-Ουγγαρία προέβλεπαν τη διάλυση της αυτοκρατορίας και την ίδρυση νέων κρατών. Η συνθήκη του Νεϊγή επίσης παραχωρούσε εδάφη από τη Βουλγαρία στις γειτονικές χώρες. Τέλος, η συνθήκη των Σευρών διέλυε την Οθωμανική Αυτοκρατορία με τα στενά να τίθεται υπό διεθνή έλεγχο. Η Ελλάδα έπαιρνε την Ανατολική Θράκη και τα νησιά Ήμβρο και Τένεδο. Η περιοχή της Μύρνης τίθεται υπό ελληνική διοίκηση για 5 χρόνια, με δημοψήφισμα στο τέλος 5ετίας. Ο χάρτης της Ευρώπης τότε άλλαξε παντελώς. Ο Μεγάλος Πόλεμος άφηνε πίσω του εκατομμύρια νεκρούς και τραυματίες. Τεράστιες εκτάσεις γης καταστράφηκαν καθώς όλο ένα και πιο θανατηφόρα μηχανήματα αναδύονταν. Πολλές αποικίες παρασύρθηκαν άθελά τους στην ανελαίτη σφαγή, χαράζοντας σκοτεινές σελίδες στην ιστορία τους. Εκατομμύρια στρατιώτες έχασαν άδικα και άδοξα τις ζωές τους μέσα στις λάσπεις, στον πάγο ή σε ένα ποτάμι, με στόχο την απόκτηση μονάχα λίγων μέτρων γης. Όσο υπέφεραν οι στρατιώτες, άλλο τόσο υπέφεραν και οι πολίτες, με τη γενοκτονία των Αρμενίων να είναι το αποκορύφωμα της πραγματικής φύσης του πολέμου. Η τεχνολογία εξελίχθηκε ραγδαία με την εισαγωγή των τάγκς και πολεμικών αεροπλάνων, τα οποία ανέδειξαν πολλές προσωπικότητες. Παράλληλα, αναδείχθηκαν οι γυναίκες στον εργασιακό τομέα, ενώ πολλές απέκτησαν και μεγάλη φήμη. Προς αποφυγή ενός νέου καταστροφικού πολέμου, ιδρύθηκε η Κοινωνία των Εθνών, προκάτοχος ενός μεταγενέστερου θεσμού. Ο πόλεμος που θα τελείωνε όλους τους πολέμους περιέργως δεν τελείωσε όλους τους πολέμους. Η Ανατολική Ευρώπη αμέσως βυθίστηκε στο χάος στην προσπάθεια επικύρωσης των συνθηκών. Παράλληλα, η Ελλάδα, μετά το μεγαλύτερο διπλωματικό της θρίαμβο, έμελε να μπλεχτεί σε έναν πόλεμο, τον οποίο στο τέλος θα πλήρωνε πολύ ακριβά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες αναδύθηκαν σε υπερδύναμη, καθώς αποδυναμώθηκαν οι παλιές, ενώ στην άλλη άκρη, μετά από έναν αιματηρό εμφύλιο, αναδύθηκε και η λεγόμενη Σοβιετική Ένωση. Για την ώρα όμως, η ταπείνωση των ηττημένων χωρών καθώς και η μη ικανοποίηση ορισμένων άλλων αποτελούσαν γόνιμο έδαφος για την ανάδειξη συγκεκριμένων ανθρώπων που χωρίς σωστή επίβλεψη είχαν το ενδεχόμενο να βουλιάξουν την Ευρώπη σε έναν ακόμη καταστροφικότερο πόλεμο. Προς το παρόν όμως ο κόσμος έμπαινε σε νέα εποχή.